ο τραγουδιστής Κώστας Μαρτάκης και η ντάμα του Μαρία Αντιμισάρη. Τρίτο ζευγάρι. Περνάμε στο δεύτερο ζευγάρι, το οποίο στο προηγούμενο live βρέθηκε για πρώτη φορά κοντά στην αποχώρηση. Απόψε θέλουν να ξεπεράσουν τον εαυτό τους. Είναι ο Κώστας Μαρτάκης και η ντάμα του Μαρία Αντιμισάρη. Στο προηγούμενο live, ο Κώστας και η Μαρία βρέθηκαν για πρώτη φορά κοντά στην αποχώρηση. Το ζευγάρι που θα αποχωρήσει απόψε από το Dancing with the Stars είναι η Ναταλία και ο Γιούρι. Στο προηγούμενο live, παρόλο που όντως που είχαμε 4 νιάρια, ήμασταν υποψήφιοι για αποχώρηση. Είναι λογικό, γιατί έχουν μείνει πολύ δυνατά ζευγάρια μέσα στο παιχνίδι. Εντάξει, με πείραξε, θα προσπαθήσω ακόμα περισσότερο. Αυτή την εβδομάδα θέλουν να αποδείξουν ότι αξίζουν να παραμείνουν στο διαγωνισμό. Eurythmics αυτή την εβδομάδα, Sweet Dreams και ένα πολύ εντυπωσιακό χορευτικό τραγούδι των 80's. Εμείς θα το χορέψουμε ευρωπαϊκό ταγκό. 1, 2, 3. Τόσο ψηλά, μήπως πιο χαμηλά το Χαμηλά, εντάξει, χαμηλά είναι. το έκανες, λες και είμαστε Έλα, αγάπη μου. στα Μπολσόι. Στο πρώτο live είχαμε χορέψει τάγκο. Είναι ένας χώρος που μου αρέσει πάρα πολύ, με ενθουσιάζει πάρα πολύ. Ανοίγω. Και ροντέ. Είναι τελείως διαφορετική η χορογραφία από το πρώτο live. 3, 4, 5. Αυτή τη φορά η χορογραφία έχει πολλά καινούργια ποίηματα. Ο ρυθμός είναι πιο γρήγορος, οπότε όλα αυτά μας δυσκολεύουν λίγο μέχρι η χορογραφία μας να πάρει την τελική της μορφή. Και πατάς. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τελειοποιήσουμε αυτόν τον χώρο. Τώρα, σε αυτόν εδώ το χώρο που μας μένει, λοιπόν, πρέπει να βάλω το πόδι μου. Να βάλουμε ένα άλλο πόδι. Σε μία φιγούρα από τις δύο που έχουμε που βάζει το πόδι της πάνω στον ώμο μου, της είπαμε αν θέλει για να μην δυσκολευόμαστε να βάλουμε ένα ψεύτικο πόδι. Δεν της άρεσε η ιδέα. Ωραία. Η τελευταία φιγούρα είναι αρκετά δύσκολη. Θέλει απόλυτο συγχρονισμό. Θέλει να κρατηθούμε και οι δύο πολύ καλά γιατί κρατήμαστε με ένα χέρι. Η Μαρία κάνει βόλτες γύρω μου, στροφές στο πάτωμα. Και η φιγούρα όπου ο Κώστας με κρατάει με το ένα του χέρι και εγώ ταυτόχρονα στρίβω χωρίς να έχω καμία επαφή με το πάτωμα, ακόμα είναι ότι δεν έχει βγει, το παλεύουμε όμως. Γιατί δεν γλιστράμε. Βρισκόμαστε στο 10ο live και θα είναι ακόμα πιο δύσκολο γιατί οι απαιτήσεις έχουν μεγαλώσει, έχουν προχωρήσει, έχουμε μπει στο ρυθμό πια του χορού και υποχρεωτικά πρέπει να είναι πιο δύσκολο. Αυτό είναι στο ταγκό. Θα προσπαθήσουμε και αυτή τη βδομάδα να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας. Το δεύτερο ζευγάρι είναι ο Κώστας και η Μαρία και θα χορέψουν τάγκο. Travel the world and
σας αφήσω ένα λεπτάκι να πάρετε μία ανάσα. Θυμηθείτε κι εσείς την κριτική σας, παρακαλώ, αν και δεν νομίζω ότι ξεχνιέται αυτό το ζευγάρι. Και πάμε αμέσως τώρα σε διαφημίσεις. Επιστρέψαμε λοιπόν και είμαστε εδώ με τον Κώστα και τη Μαρία, οι οποίοι χώρισαν ένα εξαιρετικό ταγκό. Καλησπέρα και πάλι, παιδιά μου. Σας βλέπω χαμογελαστούς και πάντα πολύ όμορφους. Αν και στο βίντεο σας είδα λίγο προβληματισμένους, διότι την προηγούμενη εβδομάδα φτάσαμε κι εμείς για μία φορά κοντά στην αποχώρηση. Τελειώνει, πλησιάζουν οι εβδομάδες. Τελειώνουμε ακριβώς. Και είναι επόμενο, όλοι κάποια στιγμή θα το πιούμε αυτό το ποτήρι. Το πικρό αυτό ποτήρι. Αλλά πώς ένιωσες? Εντάξει, το έχω πάρει πραγματικά με το χέρι στην καρδιά ότι είναι ένα παιχνίδι, περνάμε καλά και είμαστε για πολύ καλό σκοπό εδώ. Κάποιος θα κερδίσει, κάποιος θα χάσει. Μάλλον ένας θα κερδίσει και όλοι οι υπόλοιποι απλά. Εγώ νομίζω τον καλύτερό μας σε αυτό. Εγώ νομίζω ότι όλοι είστε κερδισμένοι. Ακριβώς. Πρώτον, για το σκοπό για τον οποίο είστε εδώ. Δεύτερον, γιατί όσο προχωράτε, μαθαίνετε, εξελίσσεστε και έτσι με αυτόν τον τρόπο όχι μόνο προσφέρετε, αλλά παίρνετε κι εσείς κάτι από το Dancing with the Stars. Ήθελα να ρωτήσω, πάντα μας αφήνετε για φινάλε μία έκπληξη. Πάντα σε κάθε βίντεο έχω παρατηρήσει ότι έχετε μία φιγούρα την οποία δεν τη βλέπουμε ποτέ ολοκληρωμένη στο βίντεο, αλλά εδώ τη βλέπουμε άψογα εκτελεσμένη. Τη βλέπετε άψογα γιατί έχουμε χρόνο να τη μάθουμε. Και δεν το κάνουμε για τρίκ, αλήθεια είναι. Όντως ποτέ δεν είναι έτοιμη Τετάρτη, Πέμπτη. Εκεί κατά την Παρασκευή ολοκληρώνεται η Σάββατο. Εδώ Κυριακή. Κυριακή την προηγούμενη φορά εδώ την τελειώσαμε την φωτογραφία. Να πάμε και στην Κριτική Επιτροπή. Να πάμε, βεβαίως. Για πάμε. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Κοστάλα αυτή τη φορά. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ένα πράγμα που θέλω να πω πρώτα για τον Κώστα τον Μαρτάκη είναι ότι εκπέμπει μια χαρά, μια πολύ θετική ενέργεια και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα για κάποιον ο οποίος που η δουλειά του είναι να εμφανίζεται στο κοινό, να τραγουδάει και ελπίζω στο μέλλον να χορεύει κιόλας και αυτό ευχόμαστε να μην το χάσει ποτέ, ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές. Με την Μαρία είναι ένα πολύ ωραίο ζευγάρι, με είχαν αγχώσει αρκετά γιατί είδα την πρόβα τους, όπου η τελευταία φιγούρα δεν πήγε καθόλου καλά. Αυτό το μανίκι της Μαρίας φαίνεται δημιουργούσε πολλά προβλήματα. Ναι, είναι πολύ ωραίο όμως, το κινείς πολύ όμορφα. Μπλέξαμε τα μανίκια μας ήταν στην πρόβα. Και είχαν αγχωθεί πάρα πολύ, αλλά χαίρομαι που έγινε πολύ όμορφα. Κακή γενική, καλή πρεμιέρα. Έτσι λένε. Έτσι λένε. Λοιπόν, και εμένα μου άρεσε αυτό που είδα, πήγε πάρα πολύ καλά. Η εξέλιξή του, ενώ η δυσκολία ήταν στο φινάλε, η εξέλιξή του ήταν, στην αρχή ήταν λίγο αγχωμένο, μετά όμως εξελίχθηκε πάρα πολύ όμορφα. Και η χορογραφία ήταν πολύ ωραία και δύσκολη και γρήγορα εκτελεσμένη. Λυπάμαι μόνο που θα ήθελα να είχατε ένα καλύτερο τραγούδι που να είναι πιο τάγκο από αυτό που είχατε. Έρικα. Ευχαριστούμε πολύ. Εμένα μου αρέσατε πάρα πολύ, γιατί πέρα το ότι ήσασταν πολύ συγχρονισμένοι, πέρα το ότι ήσασταν ακριβώς στο ρυθμό, μου άρεσε πάρα πολύ η χορογραφία της Μαρίας που ενώ είχε εναλλαγές στο κομμάτι, σε αργό γρήγορο, τις έβλεπα αυτές τις αναλλαγές, έβλεπα να χορεύεται ακριβώς πάνω στο ρυθμό, πάρα πολύ ωραίες φιγούρες, πάρα πολύ ωραίο το τελείωμα και το φινάλε αυτό που κάνατε. Μ' αρέσατε πάρα πολύ, δηλαδή ήταν χαρά για μένα να σας βλέπω. Ευχαριστούμε πολύ. Οριτάρα μόνο, μπράβο. Για όλη τη χορογραφία αυτή είναι τη Μαρία. Κάθε εβδομάδα. Την εκτέλεση πάρα πολύ καλά. Γιάννη, ήρθε η ώρα. Παρόλο που πιθανόν σαν θέαμα να μην φαίνεται τόσο δύσκολο, πιστεύω ότι το να χορεύεις ένα ζευγάρι με τέτοια αρμονία, με τέτοιο συγχρονισμό, πολύ κοντά ένα στον άλλον, ούτε μια στιγμή δεν σας είδα να χάνεστε, ίσως κάποια δευτερόλεπτα που είδα και τον Κώστα. Πιστεύω ότι είστε από τα ζευγάρια που έχουν τη μεγαλύτερη εξέλιξη. Μάλιστα είχα πει ότι ο Κώστας θα μπορούσε να είναι χορευτής. Ας παραμείνει τραγουδιστής, αλλά ας χορεύει. Πάρα πολύ καλή σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Τα συνδυάζω, τα συνδυάζω. Είχατε μια αρμονία και μια φινέτσα που είναι δύσκολο να βρεθεί και να εκφραστεί όπως εσείς το κάνετε. Μπράβο σας. Πολύ σωστό. Πάρα πολύ σωστό. Συμφώνησε, Έρικα, τα είπε πάρα πολύ. τα είπε πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο. Ωραία. Πάρα πολύ. Φωκά.
Αυτό που είδα εγώ είναι ο απόλυτος συγχρονισμός και δεν θα πω πολλά γιατί είναι ένα πραγματικά ζευγάρι όμορφο που εξελίσσεται. Αυτό που έχω να πω είναι ότι ο Κώστας έχει εξελιχθεί σε ένα καταπληκτικό παρτενέρ και αυτό σημαίνει πολλά. Άρα... Ότι τεχνικά είναι πάρα πολύ καλό. Άρα, θα ξαναπώ... Δεν είναι για 10 όμως. Ορίστε. Δεν είναι για 10 σε αυτό το χορό. Όχι, όχι. Άρα άλλο ήθελα να πω εγώ. Άρα διαφωνείς με τον Γιάννη Λάτσιο σήμερα. Διότι εσύ είπες ότι ήταν άψογα συγχρονισμένη, ενώ ο κύριος Λάτσιος είπε ότι κάπου εκεί, σε εκείνο το σημείο της σκηνής. Δεν έχει άδικο. Στο τέλος του ακροβατικού δεν πέτυχε τόσο. Το πράγμα έχει αρμονία, συγχρονισμό στα ζευγάρι, πράγμα που είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Αυτά είπα, τα ίδια λέμε. Θέλετε να σπείρετε δαιμόνια. Δεν θα γίνει. Αγαπώ τον Φωκά πάρα πολύ. Και εγώ αγαπώ τον Γιάννη. Φταίει εκείνο το σημείο. Το βλέπουμε λίγο λοξά. Άρα πραγματικά ο Κώστας παρτενάρει σαν επαγγελματίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Παρτενάρεις σαν επαγγελματίας. Αυτό μόνο έχω να σου πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κάπως έτσι θα σας στείλω και εσάς στο Green Room να συναντήσετε τη Μέρη Σνατσάκη. Την έχετε δει σήμερα τη Μέρη? Η αλήθεια είναι δεν την έχω δει καθόλου. Για πηγαίνετε γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη. Να δούμε και τη βαθμολογία σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα στο ζευγάρι, αλλά μην μιλήσεις και τέτοιο, όπως και τώρα μην μιλήσεις, Ζέτε, ευχαριστώ πάρα πολύ και είσαι κούκλα. Τέλεια. Πιο ωραία σου εμφάνιση ever. Λοιπόν, παιδιά, για άλλη μια φορά, κάνατε την επιτροπή να, ξέρεις, να έχει το μικρό του στο debate. Πήγαν όλα καλά για σας. Διαφωνήσαμε. Εσείς πώς αισθάνεστε? Αισθανθήκαμε πάρα πολύ όμορφα. Εγώ αισθάνθηκα πολύ ασφαλής με τη χορογραφία. Είχαμε δουλέψει πολύ σκληρά και αισθανόμουν ασφάλεια και σιγουριά. Σίγουρα κάποιες φορές γίνονται κάποια μικρολαθάκια. Αλλά τα προσπερνάμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και είμαστε όλα καλά. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε με την βαθμολογία και μετά να προωθήσουμε την κατάστασή μας. Για πάμε βαθμολογία. Η βαθμολογία των κριτών είναι Αλέξης Κοστάλας, 9. Έρικα Πρεζεράκου, Γιάννης Λάτσιος, 9. Φωκάς Ευαγγελινός, 9. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πραγματικά πολύ. Ο Φωκάς είναι δύσκολο στο 10. Τι νομίζετε? Θα είναι μια επιβράβευση αν σας βάλει ο Φωκάς 10 κάποια στιγμή? Είναι γενικά όλοι οι κριτές όταν βάζουν στο δεκάρι, είναι η απόλυτη επιβράβευση. Θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε και τα άλλα 3 εννιάρια δεκάρια. Περιμένουμε πιο πολλά από τον Κώστα. Και ο κόσμος πρέπει να σας δώσει το δικό του το δεκάρι με τον δικό του τρόπο που δεν είναι άλλος από την ψηφοφορία και από τον πόσο θα παιδευτούν να πάρουν τηλέφωνο, να στείλουν ένα SMS. Και μέσω ίντερνετ γίνεται. Πες αυτά που μου αρέσουν. Internet application, you like that. And something more, φίλοι μου. Έχετε σήμερα να διεκδικήσετε και μια τηλεόραση LCD. Γιατί όλοι όσοι ψηφίσετε θα μπείτε στην κλήρωση για αυτή. Είναι γούρικος ο Κώστας, στείλτε. Στείλτε για Κώστα και Μαρία. Ή 6, παιδιά. Ζέτα, επιστρέφουμε σε σένα. Το ζευγάρι που θα ξαναχορέψει είναι... ο Κώστας και η Μαρία.